Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε με τον φίλο μας τον Κωνσταντίνο. Κώστα. Γεια σας παιδιά. Θα παίξουμε Minecraft στο Roblox. Να είστε συντονισμένοι ότι θα βγει και κι άλλο βίντεο με αυτό άμα σας αρέσει. Δηλαδή θα κάνουμε part 2 με τον Κωνσταντίνο. Κώστα. Κωνσταντίνε. Ναι. Είμαι σίγουρος ότι θα σας αρέσει. Λοιπόν, περίμενε να σε βρω. Παραλίγο να πεθάνω. Περίμενε, σου έρχομαι, είμαι κοντά σου. Έχεις φαγητά. Είμαι μισή καρδούλα. Τελείωνε. Περίμενε, έχω 3 κεράσια. Με δίνεις τα 3, please. Πώς τρώμε όμως? Δεν ξέρω. Στον υπολογιστή είναι πιο περίεργο. Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Παιδιά, θα κάνουμε σήμερα ένα σπίτι για να ζούμε. Κώστα, καλή ιδέα. Μήπως μπορείς να μου δώσεις κάτι να έχω? Τι να έχεις? Δεν έχω τίποτα για να μαζέψω ξύλο. Έλα. Πού είσαι? Επειδή συνέχεια με σκοτώνουν. Πάρε αυτό. Παιδιά, να είστε... το είπα αυτό. Πάμε να φτιάξουμε το σπίτι μας, Κωνσταντίνε. Πού είσαι? Όχι, πάνω θα πάμε. Ανεβαίνουμε, παιδιά. Wow. Ωραία. Είμαστε σε τέλειο. Ζουνε κάποιοι εδώ. Πάμε να δούμε. Ποιος ζει? Πάμε να δούμε ποιος ζει. Όπα ρε. Pillager out πώς παίζει να είναι. Ωραία, μπορούμε να κλέψουμε πράγματα. Γιατί παίζαμε με τον Κωνσταντίνο, παιδιά, και χάσαμε το σπίτι μας ξαφνικά. Έτσι, Κώστα? Ναι. Έλα εδώ. Πάμε να φτιάξουμε πώς το λένε, ένα axe. Ποιος με σκοτώνει? Γιατί όλο θες να με σκοτώνεις? Ωραία, πάμε να φτιάξουμε το σπίτι. Εδώ πέρα που είναι αυτό το σπίτι, να το χαλάσουμε αυτό. Περίμενε, πώς να δω. Τι? Εδώ το σκάφι για εμένα. Όχι, δεν θα μείνουμε εδώ. Εσύ χάλασέ το. Εγώ πάω να βρω πράγματα. Πάντως αυτό το σπίτι ήταν λίγο ωραίο. Ναι, γιατί το έχουν φτιάξει bot. Όπα. Παιδιά, παραλίγο να πέσω κάτω. Να είστε συντονισμένοι ότι το part 2 δεν θα βγει με τον Κωνσταντίνο, ότι θα βγει με ένα κρυφό άτομο. Δεν το ξέρετε. Βασικά το ξέρετε γιατί οι πιο πολλοί είστε από το σχολείο, αλλά τέλος πάντων.
Το χάλασες? Όχι. Εγώ θα καθαρίσω λίγο το χώρο για να κάνουμε σχετικά μεγάλο σπίτι, όχι ποτέ και ορούρα όσο ονόματα δεν λέμε οικογένειες δεν θύβουμε. Κώστα, σπάς τα όλα. Παιδιά, να ξέρετε, δεν θα παίξουμε τώρα μόνο αυτό το παιχνίδι. Θα παίξουμε κι άλλα. Τώρα σήμερα. Ναι, δεν το ήξερες, Κωνσταντίνε? Το ήξερα. Υπάρχει πρόβλημα. Τι? Πρέπει να βρούμε... Ωραία, εσείς πας στο σπίτι, εγώ πάω να βρω πρόβατα. Όταν σπάσεις στο σπίτι, ψάξε κι εσύ. Βασικά, κάτσε στο σπίτι και περίμενε απλά. Μην κάνεις τίποτα άλλο. Νομίζω ήταν λίγο απατεώνες. Ποιοι? Αυτοί που έκαναν το σπίτι. Γιατί? Από ό,τι βλέπω είσαι και πάνω όροφο. Α. Επιτέλους. Όπα. Πέμπτη βράδυ. Παίζει πάρτι. Στο φανάρι. Ποιος με πιάνει όσο είμαι στο μέγε. Με το μοτέρ έχει αντοχές. Μίσους πίσω μου βγάζουν φωτιές. Και το μοτέρ έχει αντοχές. Οι εξωτήσεις πίσω μου βγάζουν φωτιές. Τρία έρχεται κάτω. Άρα δει τα κλειδιά και πάει σπίτι μου. Με το στόρ. Θα ψεκάσουν μεθανόλες επειδή στα πατίνα έμεινε πίσω 3 κολόνες. Σκάνω το GPS. Κώστα, Ναι. υπάρχει πρόβλημα. Τι? Δεν βρίσκω πρόβατα. Και το κοντέρ έχει αντοχές. Λες άμα σκοτώσουμε εκείνους τους κροκόδιλους, αυτούς παιδιά, κοιτάξτε. Λέτε να πάρουμε καλά πράγματα. Δεν ξέρω, δοκίμαστε να τους σκοτώσεις. Περίμενε, πέθανα, όχι ρε φίλε. Τουρουρουρουρτ. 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 Ντάφη, όταν μπορείς έλα. Έρχομαι. Πάμε παιδιά να πάρουμε τα πράγματά μας να μην κάνουν despawn, γιατί τη βάψαμε άμα κάνουν despawn. Oh, crab!
τώρα θα σου δώσω άλλο. Περίμενε. Ζάκη, πού πας? Έτσι που πέθανα. Θα πάρουμε καλά πράγματα σίγουρα. Να τα πράγματά μου. Ευτυχώς παιδιά δεν έκαναν despawn γιατί τη βάψαμε. Never back down, never what? Έλα σε δώσω ένα άξ. Όχι, τα τζάμια τα θέλω ρε φίλε. Τέλεια. Κώστας, έρχομαι. Το έσπασε στο σπίτι. Αφού δεν έχω πει κάτι. Οπα. Γεια σας παιδιά, τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Θα σας δείξουμε στο τέλος πώς έγινε το σπίτι μας και τα λέμε. Γεια. Γεια, τα λέμε.